Λοιπόν, να σας πει και ένα καλησπέρα ο Χρήστος και συνεχίζουμε και εγώ. Καλησπέρα και από μένα. Πάμε γιατί έχουμε πολύ ωραία θέματα. Το κυριότερο θέμα είναι το νέο email που ήρθε από την ΑΔΕ. Αυτό θα συζητήσουμε σήμερα. Το οποίο καίει όλο τον κόσμο. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, εγώ σας έχω φέρει και αρκετά έτσι καλούδια να δούμε, γιατί πολλοί λένε, ωραία, πήρε τα στοιχεία η ΑΔΕ από την Airbnb, από την Booking και τα λοιπά και μου λέει εμένα ένα νούμερο ότι πρέπει να δηλώσετε, εμείς έχουμε πάρει αυτό το νούμερο και δηλώσετε αυτό. Ποια είναι τα στοιχεία που στέλνει όμως η ΑΔΕ, η Airbnb στην ΑΔΕ και η Booking αντίστοιχα. Λοιπόν, εδώ μετά από πολύ κόπο, πάρα πολύ κόπο, και αυτό δεν μπορεί να το καταφέρει και εύκολα κάποιος, αλλά το έχω ζητήσει εγώ και έχει γίνει για μας, για το σύλλογο. Έχουμε πάρει λοιπόν τις λίστες όπως τις στέλνει η Airbnb και η Booking στην ΑΔΕ. Εδώ λοιπόν, αυτό εδώ το πράγμα που βλέπετε, το οποίο δεν έχει κανένα νόημα, είναι με γραμμές και κώδικα της βάσης δεδομένων όπως ακριβώς τα παίρνει η ΑΔΕ. Αυτά εδώ είναι. Εδώ για παράδειγμα λέει τώρα, αυτά τα στέλνει εντωμεταξύ η ΔΑΦΕ. Η ΔΑΦΕ είναι η υπηρεσία που κάνει τη διαχείριση του υλικού που παίρνει τις πλατφόρμες και το μοιράζει στις υπηρεσίες που το χρειάζονται. Στην προκειμένη περίπτωση τη δική μας, το ζητάνε οι ελεκτές που έχουν αναλάβει την υπόθεση του καθενός και η ΔΑΦΕ, ανάλογα με το αφημί, το οποίο υπάρχει κάπου εδώ, ανάλογα με το αφημί στέλνουν ό,τι στοιχεία έχουν στον ελεκτή. Ο ελεκτής παίρνει αυτά εδώ. Έτσι, κάπως έτσι είναι. Εδώ είναι λοιπόν, λέει από πάνω εδώ, και μάλιστα όπως βλέπετε είναι γραμμένα και στο χέρι, από εδώ πέρα, από το κάποιον που το έστειλε, Airbnb 2018 και συνεχίζει τώρα αυτό, Airbnb 2019, εδώ για παράδειγμα, εντάξει, αυτό είναι το 2019, καταλάβατε τώρα, home away, booking κτλ. Εδώ τώρα τι βλέπουμε, έτσι, αυτά είναι της booking, κάτι αντίστοιχο δηλαδή είναι και στην booking. Εντάξει. Κάποια στιγμή θα τα σκανάρω εγώ και θα σας τα δώσω. Εμένα, Ανδρέα μου, συγγνώμη, μπαίνουν τώρα και εμένα τα mail μέσα σιγά σιγά. Να πούμε ότι ο πρόεδρος εδώ, ο Ανδρέας Χίου, είναι από την Πασιδά. Θα μιλήσουμε σήμερα για πάρα πολύ ωραία θέματα Airbnb και κοινά προβλήματα και βλέπετε τον Ανδρέα τώρα, θα γυρίσω και την κάμερα σε μένα. Για την ώρα είχαμε ένα μικρό πρόβλημα τεχνικό, δεν μπορώ να συνδέσω όλα μου τα social, δυστυχώς και το είχαμε ανακοινώσει. Μας έβαλε εμπόδια το Υπουργείο Οικονομικών. Ωραία, θα το ξεπεράσουμε, θα το ξανακάνουμε το podcast αναγκαστικά τώρα. Θα λύσουμε τα τεχνικά προβλήματα, αν όχι την επόμενη, γιατί θα είμαστε εκεί ο Ανδρέα. Την επόμενη εβδομάδα, 100% και θα έχουμε και πιο πολύ χρόνο να απαντήσουμε και περισσότερα ερωτήματα. Για την ώρα, πάμε να δούμε την εισήγηση λίγο του Ανδρέα και θα γυρίσω την κάμερα και προς εμένα. Πιστεύω να ακούτε το έχουμε τώρα, ένα κινητό έχουμε, είναι off όλα τα μικρόφωνα. Κάτσε να δείξουμε λίγο live. Είμαστε στο στούντιο, καλώς το, να είμαστε και εγώ εδώ, αυτό το μουτσουνάρα μου και έχουμε στήσει εδώ πέρα, κοιτάξτε εδώ κάμερες, εδώ κοιτάξτε. Έχουμε τουλάχιστον, για να παίξουν οι κάμερες εδώ όλα. Τουλάχιστον 8 κάμερες μετράω αυτή τη στιγμή, αλλά μας μπλοκάρανε τις περισσότερες, οπότε είμαστε εκτός. Ωραία. Δουλεύουμε τώρα, προσέξτε, δουλεύουμε τώρα τα social του Χρήστο από το κινητό του και τα social τα δικά μου από το κινητό μου. Δηλαδή όλο αυτό που βλέπετε εδώ. Πήγε στράφη. Ναι, δυστυχώς είναι αυτή τη στιγμή όχι. Θα το διορθώσουμε όμως την επόμενη φορά. Λοιπόν, να κάνω μια μικρή εισαγωγή για τους Χρήστο εδώ πέρα. Λέγαμε λοιπόν ότι έχει έρθει ένα email, φυσικά και πολλοί εδώ του Χρήστου θα είναι και διαχειριστές ακίνητο βραχυχρόνιας, αρκετοί. Βέβαια. Λοιπόν, έχει έρθει ένα email λοιπόν από την ΑΔΕ που ζητάει να κάνουμε τροποποιητική, γιατί έχει πάρει κάποια στοιχεία και τα στοιχεία αυτά τα έδειχνα πριν από λίγο πώς είναι. Θα τα σκανάρουμε κάποια στιγμή, θα τα έχουμε έτοιμα ακριβώς ζητάει, ακόμα και ημερομηνία γέννησης, ακόμα και λογαριασμούς τραπέζης, αφημί, τα πάντα έχει. Αν είχαμε την πλατφόρμα τώρα θα τα δείχνουμε. Δεν πειράζει, την επόμενη φορά θα τα δείξουμε. Ναι. Είναι όλα τα στοιχεία που έχει πάρει η Airbnb και η Booking, αλλά προσέξτε, όχι μόνο ότι έχουμε δώσει εμείς, ότι έχουμε συμπληρώσει. Παραδείγματος χάρη, για να κάνει ταυτοποίηση η Airbnb μας ζητούσε ταυτότητα. Έχει πάρει στοιχεία από την ταυτότητα.
στον τόπο γέννησης. Και το αναφέρει και εδώ, τόπος γέννησης. Το προσέχετε τα ημερομηνία γέννησης. Δηλαδή είναι απίστευτο, τέλος πάντων. Έχουμε λοιπόν τα στοιχεία και έχει πάρει λοιπόν η ΑΔΕ τα νούμερα, εδώ λοιπόν με αυτή την κατάσταση, το σύνολο. Τι είναι αυτό το σύνολο όμως, και γιατί έγινε αυτό το μπέρδεμα όλο. Να πούμε ότι υπάρχει και προθεσμία, εντάξει, θα τα πούμε σε λίγο. Σωστά, ναι. Αυτά θα τα αναφέρεις εσύ μετά τα τυπικά της φορολογίας. Το σύνολο και γιατί έγινε το μπέρδεμα. Το μπέρδεμα έγινε στο εξής, ότι εμείς βέβαια στο σύλλογο των Πασιδά και στο group το οποίο αυτή τη στιγμή μπαίνετε όλοι, στο Greek Host, το οποίο είναι το μόνο group αυτή τη στιγμή που το υποστηρίζει ένας σοβαρός σύλλογος και όλοι οι διαχειριστές είμαστε και μέλη του ΔΣ του συλλόγου, αλλά όχι μόνο αυτό, και ο Χρήστος από εδώ είναι μέλος της Επιτροπής Βραχυχρόνιας Μίσθωσης του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου. Δηλαδή, ό,τι λέμε εδώ πέρα πρέπει να έχει βάση. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς από την αρχή λέγαμε ότι, παιδιά, δηλώνεται αυτό που λέει ο νόμος. Δηλαδή, ακόμα και την προμήθεια της πλατφόρμας. Η προμήθεια της πλατφόρμας δεν είναι έξοδο για τα φυσικά πρόσωπα. Είναι έξοδο και εκπίπτει μόνο για τις εταιρείες που παίρνουν το τιμολόγιο που βγαίνει στις εταιρείες και το βγάζουν στα έξοδα. Για τα φυσικά πρόσωπα δυστυχώς δεν έχει γίνει ακόμα έξοδο. Και εγώ θα έλεγα κάποια στιγμή ότι έτσι όπως είναι τώρα το καθεστώς, ότι η βραχυχρόνια μίσθωση δηλαδή είναι μια αστική μίσθωση και σαν αστική μίσθωση δεν μπορεί να εκπίπτεις έξοδα. Μόνο το 5% που σου δίνει στο σύνολο των εξόδων, των μισθώσεων, των αστικών μισθώσεων που σου δίνει έτσι κι αλλιώς η ΑΔΕ. Εκεί λοιπόν είναι το μπέρδεμα. Πολλοί είχαν βγει τότε και λέγαν όχι, εγώ θα δηλώσω μόνο αυτά που παίρνω στο λογαριασμό μου. Αυτά που μου στέλνει η πλατφόρμα, γιατί η πλατφόρμα κρατάει την προμήθειά της, δεν τα παίρνω εγώ. Όμως δεν είναι έτσι. Το σύνολο της κράτησης περιλαμβάνει και την προμήθεια της πλατφόρμας. Άρα λοιπόν εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να δηλώσουμε το σύνολο της κράτησης. Εντάξει. Τώρα, αυτό θα μπορούσε να λυθεί με κάτι πάρα πολύ απλό, το οποίο προσπαθούμε εμείς σαν σύλλογος τώρα και σαν επιτροπή τώρα βραχυχρόνιας μίσθωσης και θα έχουμε ζητήσει από τον αντιπρόεδρο του επιμελητηρίου μας κλείσει ένα ραντεβού με τον κύριο Πιερακάκη, να το συζητήσουμε πια, όχι με τον ΑΔΕ, με τον κύριο Πιερακάκη για να πάρει την απόφαση. Τι να γίνει. Από τη στιγμή που η ΑΔΕ παίρνει τα στοιχεία, παίρνει τα νούμερα, παίρνει τις κρατήσεις και εμείς είμαστε σωστοί και δηλώνουμε τις κρατήσεις, γιατί να μην φορολογείται λοιπόν καθαρά στην πηγή. Δηλαδή, παίρνει τα νούμερα, ξέρει η ΑΔΕ ακριβώς τι έχει ο καθένας μας στο αφημί του, βγάλε και το φόρο και τελειώνουμε. Ούτε μητρό βραχυχρόνιας μίσθωσης, ούτε δεν ξέρω και εγώ τι άλλο μας έχουν βάλει να συμπληρώνουμε. Ναι, γιατί σε έχει κάνει όμηρο, σε έχει κάνει υπάλληλο, τρώει χρόνο, να κάθε άλλο να ανεβάζει. Αφού τα έχεις τα στοιχεία. Ακριβώς. Και εμείς επιβαρύνουμε τους λογιστές μας με πράγματα τα οποία είναι ρουτίνα. Και είναι διπλά. Να τα στοιχεία. Είναι διπλή δουλειά τους. Τα έχεις τα στοιχεία σαν ΑΔΕ. Ωραία, εμείς δεχόμαστε λοιπόν να μας φορολογήσεις εδώ. Σε αυτά τα στοιχεία. Είναι πολύ απλό. Θα δούμε λοιπόν τι θα γίνει. Αυτό θα πιέσουμε. Θα πάμε μαζί με τον Χρήστο στον κύριο Πιερακάκη. Θα του εξηγήσουμε το πρόβλημα και πιστεύω εκείνος θα καταλάβει, γιατί είναι και τεχνολόγος, πληροφορικάριος, οπότε θα καταλάβει και λίγο το σκεπτικό. Όπως υπάρχει και μεγάλο λάθος και στις θυμάσαι που το είχαμε συζητήσει και στην Επιτροπή στο Επιμελητήριο, σχετικά με τα ακίνητα, κάποιος που έχει πάνω από 2, 3, 5 ακίνητα τέλος πάντων και κάνει διαφορετικές ενοικιάσεις, εκμισθώσεις, το να βρεις ένα μισθωτήριο στην πλατφόρμα της ΑΔΕ έχει καταντήσει το κυνήγι του χαμένου θησαυρού. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω ποιο είναι ενεργό, ποιο δεν είναι. Δηλαδή, χρειάζεται ολική αλλαγή αυτή την πλατφόρμα. Ολική. Ακριβώς, ακριβώς. Και αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα. Και κάνουν που κάνουν τις πλατφόρμες, τις κάνουν και μια εύκολη πλατφόρμα, τελειώνει. Λοιπόν, μετά, θα σας πω το εξής τώρα. Αυτά όλα που λέμε εδώ είναι πολύ απλά, προσέξτε, σε 2 έντυπα που έχει βγάλει η ίδια η ΑΔΕ. Θα πάτε λοιπόν βραχυχρόνιες μισθώσεις ΑΔΕ, θα κάνετε κλικ, θα πάτε εκεί και θα εκτυπώσετε τον χρηστικό οδηγό βραχυχρόνια μισθώσεως ακινήτων και τις συχνές ερωτήσεις και απαντήσεις για τη βραχυχρόνια μίσθωση. Αν αυτό το είχατε από πριν, όσοι κάνατε το λάθος και δηλώνατε
ακούγατε τους διάφορους που λέγανε όχι, μη δηλώνεις την προμήθεια, θα το βλέπατε ρε παιδιά, θα το βλέπατε ακριβώς ότι αυτό λέει ο νόμος, το λέει ξεκάθαρα δηλαδή. Κοίταξε, Ανδρέα, περιλαμβάνει και την προμήθεια. Έχεις δίκιο. Απλά, ας σου θυμίσω ότι υπάρχουν 2.250 πλατφόρμες. Που όντως, σε όποια πλατφόρμα για να μπεις, έχει οδηγίες, πώς να το κάνεις, how to, τα πάντα όλα αναλυτικά. Δεν έχει χρόνο να διαβάσει ο κάθε ένας από τους φίλους που είναι εδώ που μας ακούνε σήμερα. Που σημαίνει ότι δεν μπορεί να γίνει και δικηγόρος και λογιστής και μηχανικός και κατάλαβες. Θέλει να πάει σε έναν εξειδικευμένο ειδικό. Εγώ ξεσκεφτόμουν να κάνουμε βιντεάκια πώς να ξεκινήσουμε. Όλα τον αρχαίο τέλος. Ναι. Να με βοηθήσει εσύ με τις ερωτήσεις κτλ. Να κάνουμε και podcast, να κάνουμε και το άλλο, το επόμενο podcast που θα πούμε ποιο είναι το πρόβλημα και πώς. Σε λίγο θα ακούσετε και πώς θα το λύσω, θα το πει και ο Πρόεδρος. Επομένως, ένας αρχάριος που το μπαίνει, και είναι μια από τις ερωτήσεις που θα σου κάνω μετά, στην βραχυχρόνια μίσθωση, να έχει ένα μπούσουλα, ένα βοηθό βίντεο. Για το βίντεο η αλήθεια είναι ότι πιο γρήγορα την πληροφορία, δεν μπορεί να την καταλάβει διαβάζοντας. Το έχει στο YouTube, σταματάει και που θέλει, το κάνει, είναι βήμα-βήμα, είναι σωστό. Είναι αυτές που λέμε, που σου λέω και στα βίντεο, οι διαδικασίες. Άσε τις δικαιολογίες και πες τις διαδικασίες. Τις διαδικασίες λοιπόν. Η τελευταία φορά λοιπόν που δίνουν προθεσμία του χρόνου θα έχει καμπάνες. Ναι. Φέτος θα μας ακούσετε, θα σας βοηθήσουμε. Του χρόνου δεν έχει ξανά. Ναι. Πάμε. Η προθεσμία, και το ανέφερε ο Χρήστος, η προθεσμία είναι μέχρι 30 Ιουλίου, όπως έχουν αναφέρει λοιπόν. Σε όσο που τελειώνουν και οι δηλώσεις δηλαδή, τελειώνει και τροποποιητική που πρέπει να κάνουν. Λοιπόν, τώρα εμείς τι θα κάνουμε τώρα, έτσι. Εντάξει, κάνανε κάποιοι το λάθος και διαβάζω εδώ και μέρες τώρα τι γίνεται μέσα στο group. Λένε κάποιοι, μα εμείς είμαστε σωστοί ρε παιδιά, γιατί ξέρω εσείς που δεν το δηλώνατε, κάποια στιγμή θα σας πιάνανε. Ωραία, εντάξει, έγινε όμως το λάθος. Ας τα αφήσουμε πέρα τι έχει γίνει και ας δούμε τι μπορεί να γίνει τώρα. Εγώ θα πάω την επόμενη εβδομάδα στην ΑΔΕ και θα ζητήσω επίσημα τουλάχιστον να μην μπουν πρόστιμα. Επειδή ήταν η πρώτη φορά, τουλάχιστον δηλαδή τα πρόστιμα να τα αποφύγουμε. Να δηλώσουμε ακριβώς, δηλαδή να δούμε, για παράδειγμα, τι έπρεπε να δηλώσουμε, δηλαδή ο καθένας να κάνει την τροποποιητική του που πρέπει, να φορολογηθεί στο ποσό, στην ουσία της προμήθειας, έτσι, της πλατφόρμας, εκείνη το επιπλέον, να βγει ο φόρος και να το πληρώσει και τελειώνει, ούτε πρόστιμα ούτε τίποτα. Αυτό θα το ζητήσουμε, έτσι. Αλλά να μην γίνει ο έλεγχος, αυτό δεν γίνεται. Και εντάξει, ήταν κάτι το οποίο μας το είχαν εξηγήσει πολλές φορές και εμείς προσπαθήσαμε σαν σύλλογος να το περάσουμε σε όλους ότι παιδιά προσέξτε γιατί είναι σημαντικό θέμα. Το λέγαμε πάντα. Να δηλώνετε μαζί με και την προμήθεια, μαζί με την καθαριότητα. Αυτό είναι. Εγώ θέλω να δω ερωτήσεις από νέα παιδιά, αν είναι μέσα εδώ και μας ακούνε, δηλαδή νέα παιδιά, τι εννοώ, νεαροί είναι όλοι για μένα, έτσι, ανεξαρτήτως της ηλικία. Εννοώ νέα παιδιά, εννοώ νέους εισερχόμενους στην βραχυχρόνια μίσθωση, δηλαδή ανθρώπους που το πήγανε φέτος, το 25, ή μπορεί να έχουν και το 24. Τι κοινές ερωτήσεις έχετε, μπορεί να μας στείλετε email, σε μένα, στον Ανδρέα. Ο Ανδρέας είναι Πασιδά. Πώς είναι το site του Συλλόγου? Πασιδά.gr. Ωραία. Πασιδά.gr. Εμείς θα τα ενοποιήσουμε και σε 2 εβδομάδες από τώρα θα απαντήσουμε όλες τις ερωτήσεις. Και όπως είπα και με τον Ανδρέα, με βοηθήσει να κάνουμε ένα βίντεο. Αν το πούμε έτσι, μία μίνι σειρά, ώστε να ξέρεις ποια είναι τα βήματα αναλυτικά ένα-ένα, για να εισέλθει κάποιος στην βραχυχρόνια μίσθωση. Αυτό τώρα θα με πιάνει εμένα εδώ που κρίνουμε πίσω από αυτό εδώ. Όχι. Αυτό το τέτοιο. Να το κάνουμε. Σε πιάνει. Να το κάνουμε. Να το βγάλω τελείως. Το παλιό αυτό. Ένα στο εκεί. Το γερανό εννοώ. Ωραία. Άρα. Λοιπόν, πριν αρχίσουμε τις ερωτήσεις, τις οποίες εντάξει, κάποιες θα απαντήσουμε και σήμερα σχετικά με το θέμα αυτό. Εγώ να σου κάνω και εγώ ερωτήσεις. Έχει και ο Χρήστος έχει ετοιμάσει φοβερές ερωτήσεις. Να τελειώσω εγώ τώρα λέγοντας λοιπόν ότι μια δική μου έτσι, εμπειρία. Είχα και εγώ έλεγχο. Εντάξει. Με ελέγχουν, εγώ το ήξερα από την αρχή ότι σαν πρόεδρος συλλόγου και επειδή τους τα λέω από εδώ και από εκεί, σίγουρα θα με ελέγξουν όπως και τον Χρήστο. Δηλαδή μας ελέγχουν όλους εμείς που είμαστε πάντα μπροστά. Που έχουμε δημοσιότητα. Πήγα λοιπόν στον έλεγχο. Πήγα στην ΑΔΕ, πήγα στον ελεκτή, στο γραφείο εκεί πέρα, με τον λογιστή μαζί, με τον λογιστή μου της εταιρείας, δεν ήταν ο Χρήστος, με τον λογιστή μου. Συζητήσαμε πράγματα τα οποία οι άνθρωποι τα ακούγανε για πρώτη φορά
Πραγματικά σας το λέω, ελεκτές τώρα της ΑΔΕ για βραχυχρόνιες μισθώσεις δεν ξέρανε τι τους γίνεται. Ακούγαν από εμάς για πρώτη φορά για τις βραχυχρόνιες μισθώσεις. Οι άνθρωποι λέγανε άλλα πράγματα. Δεν ξέρανε και αυτό ακριβώς. Και το κυριότερο, κάποια στιγμή τους είπα: ρε παιδιά, συγγνώμη, εμείς θα δηλώνουμε τα πάντα στο Μητρό, γιατί δεν τα παίρνετε από εκεί? Και γυρνάει ένας από τους δύο και τι μου λέει: ποιο Μητρό? Το Μητρό βραχυχρόνιας μίσθωσης. Τι είναι αυτό? Το καταλαβαίνετε? Ελεκτής τώρα για βραχυχρόνια μίσθωση. Τι είναι αυτό που λέει? Και του εξηγούσαμε εκείνη τη στιγμή και εγώ και ο λογιστής τι είναι το Μητρό βραχυχρόνιας μίσθωσης. Στον ελεκτή που μας έκανε τον έλεγχο. Δεν είναι να τρελαίνεις εκείνη τη στιγμή? Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Τέλος πάντων. Επίσης, με πήρε πριν από λίγο, πριν έρθω εδώ, με πήρε ένας φίλος, ο οποίος είχε εταιρεία. Και μου λέει: μέχρι και σήμερα, Ανδρέα, ο λογιστής μου, ένας από τους συναδέλφους του Χρήστο εδώ, όχι, δεν είναι καμιά σχέση, λέει, ο συνάδελφος είναι το φοροτεχνικός. Ναι. Μέχρι και τώρα, του λέει ότι εσύ είσαι εταιρεία, κόβεις τιμολόγια, δεν πρέπει να κάνεις δήλωση στο Μητρό. Ενώ το λέει ξεκάθαρα εδώ και οι τροποποιητικές και τα πάντα, οι διευθυνιστικές, ότι τα νομικά πρόσωπα και μαζί με τα φυσικά πρόσωπα είναι υποχρεωμένοι να έχουν άμα. Αν δεν πεις στο Μητρό, πώς θα πάρεις άμα? Αν το δει χωρίς άμα πάνω, είναι 5 χιλιάρικα. Και λέω εγώ τώρα στον φίλο και συνάδελφο: ρε εσύ φίλε, δεν μου λες, λέω, αυτός ο λογιστής που επιμένει και σου λέει αυτό και αυτό και μέχρι στιγμής δεν σου έχει κάνει στο Μητρό την καταχώρηση. Όταν σου έρθουν τα 5 χιλιάρικα θα τα πληρώσει? Και λέω τώρα εγώ, σκεπτόμενος τώρα, ερχόμενος εδώ στο Χρήστο, μήπως, προσέξτε, είναι μια καλή λύση, γιατί αυτό το πρόβλημα με κάποιους λογιστές που νομίζουν ότι τα ξέρουν όλα και δεν κάθονται να διαβάσουν, μήπως κάνουμε ένα Μητρό, εμείς στο Σύλλογο, Μητρό πιστοποιημένο στη βραχυχρόνια μίσθωση λογιστών. Ναι, που να έχουν δουλέψει, να ξέρουν. Που να ξέρουν. Να είναι μέσα ο Χρήστος, να είναι ο Κώστας, ο Δημήτρης κτλ. Να ξέρουμε εμείς όλοι ότι αν το πάμε σε αυτόν τον άνθρωπο, ξέρει τι να κάνει. Ή έστω και άτυπο Μητρό, να ξέρει άλλος ότι υπάρχουν αυτοί οι 100 άνθρωποι, 1000, πώς είναι συνάδελφοι, όμως γνωρίζουν. Θα περνάνε μια συνέντευξη. Δεν το συζητάμε. Μην μαθαίνει ο άλλος, γιατί αυτό σίγουρα δεν είναι καλό. Εγώ έχω συναντήσει και το εξής. Έχω συναντήσει εταιρεία η οποία δεν έκοβε στοιχεία. Παρακαλώ, τι πες? Είναι υποχρεωτικό. Άνω τελεία. Άρα ούτε και ΦΠΑ, άρα και καπούλημα. Έχουμε δει πάρα πολλά. Λοιπόν, να πούμε λοιπόν τα πιο κοινά λάθη στις βραχυχρόνιες μισθώσεις. Λοιπόν, τι γίνεται? Πολλοί ανεβάζουν ένα κείμενο λοιπόν σε Airbnb και Booking χωρίς, το είπε και ο Πρόεδρος, χωρίς, συγγνώμη, πέσε και το κινητό εδώ, χωρίς, έλα, κάτσε εδώ εσύ, θα το βρω, όχι, κάτσε, θα κάνουμε πατέντα, παιδιά, μας συγχωρείτε, live είναι αυτό, τι να κάνουμε, θα κάνουμε πατέντες εδώ, εδώ είμαστε, το φτιάξαμε, κάτι κάναμε, ωραία, πατέντες είναι πρώτος. Λοιπόν, πολλοί ανεβάζουν ένα κινητό λοιπόν σε Airbnb, Booking, χωρίς αριθμό Μητρό, το πες, το αμά, αριθμός Μητρό, ακινήτου λέγεται. Τι είναι, ρε παιδί μου, ανοίγεις το ε9, βάζεις το ακίνητό σου μέσα με κάποια στοιχεία και σου βγάζει έναν αριθμό. Αυτό είναι όλο, το ξεκινά το δύσκολο. Λοιπόν, σωστή καταχώρηση. Σωστά στοιχεία ιδιοκτήτη. Σου φαίνεται περίεργο, Βάζουν, δηλαδή, δεν είναι δικό του, είναι, και λέει το διαχειρίζομαι εγώ. Ναι, δεν είναι δικό σου. Στο Μητρό, να πούμε, υπάρχει κάτω-κάτω ένα πεδίο που λέει συνδιοκτήτες. Όχι συνδιοκτήτες. Ναι. Συνδικαιούχοι του εισοδήματος. Και εκεί βάζεις ανάλογα, γιατί μπορεί εγώ να διαχειρίζουμε ένα κινητό που να είναι 50-50 σε δύο αδέρφια. Θα τους βάλω και τους δύο. Αυτό ακριβώς εννοώ, γιατί μετά αυτά τα εισοδήματα πάνε στις προληπτικές δηλώσεις. Οπότε γίνονται μπερδέματα, να σου λέει άλλα βλέπω εγώ εδώ, δεν τα έχεις δηλώσει και νομίζω ότι λες ψέματα, ενώ μπορεί να είναι κανονικά τα. Ακριβώς. Λοιπόν, οπότε ποιος είναι ο κίνδυνος? Υψηλά πρόστιμα, φορολογικός έλεγχος, ξεκάθαρα, μέχρι και μπλοκάρισμα. Να σου μπλοκάρουν και τον λογαριασμό. Έχει τέτοιο δικαίωμα η ΑΔΕ, να το πούμε αυτό. Ναι, φυσικά. Λέει πέρα από το τάλιρο πώς πάει. Οποιαδήποτε στιγμή. Επομένως, στέλνει σωστή εγγραφή στην ΑΔΕ, σωστή ενθήκηση ακινήτου και έλεγχο στις πλατφόρμες. Τώρα, ένα άλλο μεγάλο μπέρδεμα που γίνεται είναι με την αστική μίσθωση ή
τουριστική επιχειρηματική δραστηριότητα. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν, να ξεκαθαρίσουμε ότι, εντάξει, αν και το κάνουμε, αλλά δεν χρειάζεται, γι' αυτό είναι βραχυχρόνια μίσθωση, καθαριότητες, μεταφορές, πρωινά και επιπλέον υπηρεσίες δεν. Πώς το λένε, απαγορεύονται, το πω έτσι. Δεν εκπίπτουν. Λοιπόν, όποιος τα κάνει, αν θέλει να τα κάνει, μπράβο, πρέπει καταρχήν να έχει επιχείρηση, να έχει ΕΟΤ, το ίσουλο αυτό, πώς λέγεται, το ειδικό, πώς λέγεται. Η άμα, ή ειδικό σήμα λειτουργίας, ή η γνωστοποίηση. Η γνωστοποίηση, όπως το λέει. Άρα που σημαίνει έναξη βιβλία, ΦΠΑ, ΕΦΚΑ κτλ. Θα τα πούμε αναλυτικά. Επομένως, υπάρχουν ουσιαστικά δύο μοντέλα για να το καταλάβουν και οι καινούργοι. Οι παλιοί το γνωρίζουν, ή ιδιώτης ή επιχειρηματίας. Ένα από τα δύο. Εντάξει. Ο επιχειρηματίας ούτως ή άλλως άλλαξε ο νόμος πρόπερση, που λέει ότι αν έχεις πάνω από 2 ακίνητα, σε υποχρεώνει ούτως ή άλλως να ανοίξεις εταιρεία, άρα σε κάνει επιχείρηση. Δηλαδή, με το τρίτο ακίνητο ανοίξεις επιχείρηση, μέχρι τα 2 μπορεί να είσαι σαν ιδιώτης. Πολλοί κάνουν και το εξής. Λέει, βάζω εγώ ένα στη μάνα, ένα στον πατέρα. Εντάξει. Και ο Μάσου μπορεί να το κάνει, δεν το συζητάμε. Και από 2 καθένας. Δηλαδή, να έχεις 6 ακίνητα και να τα έχεις σαν ιδιώτης. Τώρα συμφέρει ή όχι, θα το δούμε τη μεθεπόμενη εβδομάδα μαζί με τον Ανδρέα, γιατί έχω ετοιμάσει κάποια παραδείγματα, δεν τα έχω εδώ. Τα έχω φτιάξει. Εδώ είναι το zoom, γιατί. Να, τώρα τι συζητάμε σήμερα. Συζητάμε το 15%, ας πούμε ότι είναι εκατοστάρικο, για να το καταλάβει ο κόσμος. Είναι ένα εκατοστάρικο που πήρες από μια διανυκτέρευση. Εσύ τι θα βάλεις στην τσέπη σου, το 85%. Το 15% το δεις στην πλατφόρμα. Δεν σου λέω τώρα τα άλλα έξοδα, κάνουμε ένα πολύ απλό παράδειγμα. Εδώ τι έχει γίνει τώρα, πάει και δηλώνει ο φίλος ότι πήρε στην εφορία 85 ευρώ. Λέει, αφού αυτά πήρα. Έλα όμως που στην εφορία πρέπει να δηλώσεις 100. Σου λέει, αν ήθελες να δηλώσεις 85, να αφαιρέσεις τα 15 έξοδα, άνοιξε επιχείρηση. Σωστά. Σου δίνει τώρα προθεσμία μέχρι τέλος, σου λέει, μέχρι τέλος τις φορολογικές δηλώσεις. Διόρθωσέ το. Δεν το ξαναγάνει αυτό, δεν το ξαναγάνει. Πρωτοχρονιά το κάνω αυτό. Ναι. Δεν το ξαναγάνει. Λογικό, γιατί είναι χιλιάδες. Είναι χιλιάδες. Δεν μπορεί να βάλει όλες πρόστιμο. Σου λέει διόρθωσέ τα μέχρι τέλος των δηλώσεων χωρίς πρόστιμο. Από του χρόνου όμως καμπάνες. Γι' αυτό είπαμε να κάνουμε και στο σύλλογο, εδώ με τον Ανδρέα που είναι πρόεδρος, να κάνουμε μια μίνι σειρά με βίντεο, να τα δείτε, να υπάρχει από το 1, 2, 3, 4 βήματα να καταλαβαίνει κάποιος ποιες είναι οι διαφορές. Δηλαδή, πάμε, ο ιδιώτης προφανώς δεν έχει βιβλία, δεν θέλει λογιστή, δεν έχει ΦΠΑ, πολύ ωραία. Είπαμε την κράτηση από το booking και τις πλατφόρμες Airbnb και αυτά υπάρχει αναγκαστικά θέλοντας και αυτό το βάλεις πάνω. Έχει φόρο περνάει στο μετρό, έχει το φόρο διαμονής, δεν έχεις όμως σαν ιδιώτης το φόρο παραδείγματος. Έχει το TAC. Το οποίο είναι το τέλος αναθεκτικότητας στην κλιματική κρίση. Μπράβο. Αυτό έχει μόνο. Το οποίο και αυτό ο Δήμος δεν το καταλαβαίνει και αυτό. Λογικά θα έπρεπε να πηγαίνει στο Δήμο. Δεν πάει ακόμα, γι' αυτό αντιδρούν. Τώρα πλάκα δεν πάει. Ο Δούκας θέλει. Εμένα μου ακούγεται λογικό. Σου λέει, άμα είναι ο Στυλέρο, η Αθήνα το πάρει. Αυτή είναι και η πρότασή μας. Σωστό είναι αυτό. Τώρα, από την άλλη, οι επιχειρήσεις. Αν έχεις την επιχείρηση, φυσικά έχεις λογιστή, φυσικά έχεις ΦΠΑ, φόρο παραδεπιδημούντων, όλα τα υπόλοιπα. Αλλά εκπίπτεις και όλα τα έξοδα. Το πούμε γι' αυτό. Οπότε εδώ θα είναι ένα καλό παράδειγμα γιατί πάνω κάτω ένα δεκάρικο έχει σαν εισόδημα ένα διαμέρισμα. Τώρα, χοντρά μέσα άκρες μιλάμε, να το δουλεύεις απαλά. Οπότε θα δούμε ένα παράδειγμα 100 ημερών ένα διαμέρισμα και ένα παράδειγμα όλο τον χρόνο. Υπάρχουν και τέτοια. Ακριβώς. Και Αθήνα και Ναύπλιο και Θεσσαλονίκη, πάρα πολλά. Υπάρχουν και αυτά. Και έχω και ζωντανά παραδείγματα. Εγώ είμαι πελάτες μου, απλά δεν θα αναφέρουμε και ονόματα εννοείται. Που θα δούμε τελικά αξίζει να το έχεις σαν ιδιώτης ή σαν επιχείρηση. Εδώ θα έχει ενδιαφέρον, θα το δούμε. Εντάξει. Και έχει να κάνω ένα. Κάτσε να γυρίσω να βλέπω και τον πρόεδρο. Συγγνώμη, παιδιά, να πω για όσους μπήκατε τώρα ότι δεν έχω συνδέσει την πλατφόρμα, οπότε παίζουμε χειροκίνητα με το κινητό. Να κάνω ένα teaser σε αυτό που είπε ο Χρήστος τώρα, ότι υπάρχει και ένα όριο, χρηματικό όριο, που μόλις το περάσει εκείνο πρέπει αναγκαστικά να κάνεις εταιρεία. Μπράβο. Θα το πούμε στον αυτό. Ακριβώς. Όχι, teaser έκανα, δεν είπα τίποτα. Γι' αυτό σε αγαπάμε. Όχι, είναι το teaser, είναι ότι θα του δώσει πληροφορία. Ναι. Μ' αρέσει. Υπάρχουν και οι τύποι που δεν μοιράζουν τέτοια. Όχι, εμείς θα τα μοιράζουμε σε όλα. Είναι ανταγωνιστές. Εδώ έχουμε φτάσει ήδη 250 άτομα βλέπω αυτή τη στιγμή live. Και σε μένα είναι αρκετοί. Λοιπόν, έχουμε πολλά
πρόεδρε, να μιλήσουμε για το τεράστια λάθη που κάνουν και παλιοί στις μισθώσεις, δηλαδή. Πρόσεχε, χρειάζεται εποχικότητα, τα έχω σημειώσει. Αλλιώς χρεώνεις τα Σαββατοκυριακά όταν υπάρχουν εθιμοτυπικά, έθιμα, γιορτές κλπ. Ναι. Δηλαδή, όχι ίδια τιμή όλο τον χρόνο, να το πω αυτό. Ναι. Θα μου πεις, υπάρχουν AI bot που τσεκάρουν γύρω-γύρω. Αυτά θα τα πεις εσύ. Εσύ είσαι πιο δυνατός αυτά. Να υπάρχει μια νομική προστασία είναι κάτι που ο Έλληνας δεν το έχει. Ούτε εγώ είμαι ασφαλιστής, δεν πουλάω ασφάλειες, εγώ είμαι λογιστής. Ούτε ο Ανδρέας είναι ασφαλιστής, όμως κοιτάξτε λίγο και την νομική προστασία, για μένα είναι σημαντική. Εντάξει. Εδώ τώρα ο Χρήστος, να πω, δεν μιλάει για την αστική ευθύνη που είναι υποχρεωτική, ναι. Μιλάει για, για ασφάλεια προστασίας, είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Πολλοί το μπερδεύουν, αλλά είναι τελείως διαφορετικό πράγμα. Δηλαδή, εγώ παραδείγματος χάρη έχω και κίνητα μακροχρόνιας και έχω την ασφάλεια ενοικίου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν γίνει κάτι και ο ενοικιαστής μου δεν μπορεί να πληρώσει 2, 3, 4, 5 μήνες, θα παίρνω τα χρήματά μου. Όπως επίσης η βραχυχρόνια, αν γίνει ακύρωση για πόλεμο, για παράδειγμα, έτσι όπως είναι τώρα, εκεί η ασφάλεια σε πληρώνει. Και δεν έχουν γίνει κρατήσεις. Σημαντικό. Και να σου πω τώρα, το κόστος είναι μηδαμινός μπροστά σε αυτό που μπορεί να χάσεις. Για σκέψου, κάτω εικόνα. Έχει σήμερα με επιχείρηση, άλλος έχει ένα κίνητο, άλλος μπορεί να έχει 10 κίνητα, άλλος παραπάνω. Αύριο το πρωί δεν έχει τίποτα. Κάτω εικόνα αυτό. Σωστά, ναι. Είναι λίγο. Ένα άλλο λάθος που βλέπω είναι, Ανδρέα, κοινό σε ιδιώτες, αλλά μπορώ να σου πω και σε επαγγελματίες. Δεν κρατούν σωστά το αρχείο εξόδων. Εδώ έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα στο τι είναι έξοδο, τι δεν είναι έξοδο και πότε ένα έξοδο είναι ισχυρό. Εδώ θα μάθουμε πολλά πράγματα. Δεν μιλάμε τώρα για τα κλασικά προμήθειες πλατφόρμας, καθαρισμούς, λογαριασμούς ή ανακαινήσεις, και για ζημιές και για διαφημίσεις. Ειδικά στις διαφημίσεις. Αυτό που πες τώρα είναι πολύ σημαντικό, ιδίως με τα social media. Ναι. Ο καθένας το διαφημίζει στα social media. Μπράβο. Και δεν παίρνει τιμολόγια ούτε του Facebook, ούτε Μπράβο, αυτά του θέλω να τους πω. Ούτε Instagram. Μπράβο, πολύ σημαντικά. Πολύ σημαντικά έξοδα. Και μάλιστα τώρα είχαμε κάνει και ένα masterclass πάνω στο event, στο βιομηχανικό μελητήριο Θεσσαλονίκης και μας μίλαγαν για κυβερνοασφάλεια. Και τι είπε, εγώ το πιάσα, άκουσα. Μαθαίνω και κάθε μέρα μαθαίνω σαν κάτι. Ότι δεν βάζουμε, παιδιά, ποτέ την κάρτα που έχουμε συνδεδεμένα τα λεφτά μας όλα. Άκου τι είπε ο άνθρωπος. Με τον λογαριασμό στο Facebook. Πολύ λεπτομέρεια αυτό, αλλά σημαντικό γιατί κάνουν αυτά εκεί τους λογαριασμούς και στοχεύουν και τους λογαριασμούς άλλους. Πάρε μια καρτούλα, πώς θα θες να βάλεις, 100 ευρώ παραπάνω. Ναι, γιατί είναι αυτό το Facebook που σου λέει να σε προωθήσει λίγο παραπάνω σε περιοχή. Κατάλαβες, σου λέει και σου ρουφάει 5-5-5-5. Και το TikTok που έχει και αποτέλεσμα από την αλήθεια. Επομένως, βάλε μερικά λεφτά, κάνε μια prepaid κάρτα, κάνε έτσι να έχει και το θέμα της ασφάλειας. Αυτό είναι άλλο ένα θέμα. Σοβαρό θέμα. Εγώ θέλω να πω και για το τελευταίο κάτι γρήγορα, για το παθηματικό. Πιο πολλοί τι κάνουν, παίρνουν τα λεφτά. Ο Έλληνας είναι ο κλασικός Έλληνας. Πήρε 10.000, αυτό θα σου δώσει, το λέω μέσα σε ένα διαμέρισμα. Τα πήρε, τα άφαγε ή μπορεί να τα επενδύσει αλλού και δεν κρατάνε χρήματα για ζημιές, για κακές σεζόν, για αλλαγή νομοθεσίας. Πώς άλλαξε πέρσι, μου τους σωστά τα πραγματάκια. Για φορολογικές επιβαρύσεις. Να, τώρα πίσω μας ακούσει σήμερα και θα τα αφήσει. Θα φάει πρόστιμο, φίλε, που θα μας ακούσει σήμερα. Οπότε, εγώ έχω έτοιμες ερωτήσεις. Πες τι άλλο θέλω να πεις, θα σου κάνω ωραίες ερωτήσεις. Τώρα θέλω να μας απαντήσεις, να μάθει ο κόσμος. Ωραία. Εντάξει, όχι, εγώ τελείωσα από το θέμα και νομίζω όλοι το έχουμε καταλάβει πια ότι δεν είναι σωστό αυτό που κάνει αυτή τη στιγμή η ΑΔΕ. Έτσι. Τουλάχιστον, προσέξτε, τουλάχιστον μας ειδοποίησε και ήταν έντιμη, γιατί να σας πω την αλήθεια, πέρυσι που είχε στείλει κάτι αντίστοιχα email δεν έγραφε ποσό. Έχουμε λάβει, έγραφε από την Airbnb κτλ. Κάντε εσείς την τροποποιητική. Πόσο να κάνεις. Ναι. Τουλάχιστον τώρα μας έχει δώσει και το ποσό από εδώ, από τις καταστάσεις, το ποσό που έχει λάβει, οπότε εσύ μπορείς να δεις αν είσαι πάνω ή κάτω κτλ. Έτσι και να το διορθώσεις. Αυτό είναι έντιμο, θα έλεγα, από την πλευρά της ΑΔΕ. Πάμε ερωτήσεις. Αυτό, πάμε. Ξεκινάμε. Ερωτήσεις. Λοιπόν, Πρόεδρε, είμαι έτοιμος. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ψέμα που πιστεύουν όσοι ξεκινούν Airbnb? Λοιπόν, νέα παιδιά ή νεαροί γενικότερα. Ναι, ένα το οποίο νομίζω συγκεντρώνει δύο είναι ότι
θα πάρω γρήγορα χρήματα, θα βγάλω γρήγορα χρήματα. Και είναι κάτι απλό. Και θα κάθομαι. Ναι. Δεν θα δουλέψω. Και είναι παθητικό δηλαδή. Παθητικό εισόδημα. Αυτό ναι, το έχουν περάσει λίγο στο Airbnb, ότι είναι εύκολο. Ναι, και ότι πέρασε από την αρχή. Στην αρχή μπορεί να ήταν. Ναι. Ναι. Αυτό όντως είναι έτσι όπως τα λες. Ναι. Που σημαίνει ότι τι θέλει, πρέπει να έχει φέρει χρόνο, Πολύ χρόνο. Ιδίως τώρα, στην αρχή εντάξει, μπορεί να ήταν λίγο στο φλού. Τώρα όμως που έχουν δυσκολεύσει τα πράγματα και έχει μεγάλο ανταγωνισμό, πρέπει να έχει ένα κίνητο άψογο. Και εδώ θα έλεγα ότι όσοι δεν έχουν πολύ καλό ακίνητο για Airbnb, καλό είναι να το δώσουν στη μακροχρόνια, τώρα που έχουν ανέβει και τα ενοίκια. Δηλαδή, άμα βλέπουν ότι είναι even, ότι πάει δηλαδή έτσι, βραχυχρόνια και μακροχρόνια, δώσ' το στη μακροχρόνια να ηρεμήσεις και να έχεις ένα παθητικό εισόδημα. Ναι. Έτσι λέω τώρα εγώ. Ωραία. Ποια είναι τα πιο συχνά πρόστιμα που βλέπει ο σύλλογος, που σου λένε, δηλαδή τα μέλη που ακούς παράπονα, τα πιο συχνά πρόστιμα, ποια είναι? Μέχρι πρόπερση, θα λέω, πέρυσι όχι τόσο, μέχρι πρόπερση ήταν η μη ανάρτηση άμα. Και εκεί μιλάμε για 5.000, έτσι. Η ανάρτηση άμα, Ναι. Αυτό ήταν το πιο σημαντικό που βλέπαμε. Δεν αναρτούσε όλο το άμα ή δεν ξέρω αν το κάνανε από λάθος ή επίτηδες, λάθος άμα. Βάζανε ένα στοιχείο λάθος. Αν νομίζω ότι δεν θα τους βρουν έτσι και θα πάνε αλλού και είμαι ο Καβαλάρης και είμαι ο... Και αυτό είναι 5.000, έτσι, γιατί εδώ αυτό είναι ένα εκ πονηρού. Ναι, αυτό είναι εκ πονηρού. Να πω κάτι τώρα, γιατί αυτό θα το καταλάβουν όσοι μας βλέπουν. Θα το πούμε ένα απλό παράδειγμα. Πες ότι έχεις ένα αντικείμενο στο γραφείο σου και το βουτάει κάποιος, ο Γιαννάκης. Θα γνωριστείς ή όχι? Γιατί στην ουσία θα σκέψεις. Θα τα πάρεις κρατήρα, θα μηδενίσεις, θες να το σκίσεις. Αν στο ζητήσει να το πάρει, έχει αξία δεν έχει, το μπορεί να του πεις πάρε το αυτό, πάρε και εκείνο, πάρε και τα άλλο. Σωστά. Αυτό ακριβώς είναι και ΑΔΕ. Η ΑΔΕ πότε μηδενίζει και ενευριάζει? Αν καταλάβει ότι έκανες λάθος, να όπως τώρα, που καταλάβει ότι ρε παιδί μου, ότι πάρα πολύ είναι χιλιάδες ο κόσμος, έκανε λάθος, τι? Αφαίρεσε την κράτηση του Airbnb, το 15%, νόμιζε ότι έχει επιχείρηση, δεν έχει καταλάβει. Δεν ήξερε την οδηγία, σου λέει εντάξει, ρε φίλε, έκανες λάθος. Τι σου λέει? Σου δίνω προθεσμία, κάτω, φτιάχτω και δεν θα σου κάνω τίποτα. Και μεγάλη προθεσμία. Αν καταλάβαινε ότι το είχαν κάνει επίτηδες, σου λέει δεν τους έκανε, τους ασχίζεται. Ναι, σωστά. Αυτό ακριβώς. Αυτή είναι η διαφορά. Γιατί πολλοί φοβούνται την εφορία που θα μου κάνει αυτό, δεν σου κάνει τίποτα εφορία. Αν δηλαδή κάνεις ένα λάθος απροσεξίας, δεν θα σκοτώσει. Όχι, και είναι συζητήσιμη. Και στον έλεγχο. Αυτό να πω και στον έλεγχο, αν σας ζητήσουν τώρα να πάτε, αν κάποιοι έχετε μεγάλες αποκλήσεις και πάτε, θα τα δούνε τα στοιχεία που έχετε. Δηλαδή κάποιες ακυρώσεις. Για παράδειγμα, εμένα μου είχαν προσθέσει, είχε ακυρώσει η Booking και μου το είχαν προσθέσει η Booking. Πήγα, έδειξα ότι είναι ακυρώσει, μου τα αφαιρέσανε. Έτσι. Είναι συζητήσιμο. Λοιπόν, το λέμε, δεν χαϊδεύουμε αυτιά. Όχι. Αυτά από την αντικειμενικά μιλάμε. Όπου είναι να φωνάξουμε, θα φωνάξουμε. Εκεί που κάνω λάθος, ας πούμε, το κάνουν λάθος, μας έχουν βγάλει τα αυτά. Λοιπόν, πόσα κίνητα χρειάζεται κάποιος για να ζει αποκλειστικά από αυτό? Ωραία ερώτηση αυτή. Αυτό είναι φοβερή ερώτηση. Δηλαδή, δεν έχω επάγγελμα και σκέφτομαι, είμαι νεαρός, γιατί είδα και δύο παιδιά, πάρα πολύ έξυπνα παιδιά, τα οποία κάνουν rent to rent. Δηλαδή νοικιάζουν, να το καταλάβουμε στα ελληνικά. Arbitrage λέγεται αυτό στο εξωτερικό, το είναι πολύ συχνό στο εξωτερικό. Πάνε και να νοικιάζουν αλλονού ακίνητο και με αλλονού ακίνητη περιουσία βγάζουν λεφτά. Έτσι. Και σου λέει ξεκινάμε επιχειρηματικότητα. Αυτό το παιδί που δεν είναι δικό του ακίνητο, δεν έχει λεφτά πάρει ακίνητο, αλλά βρήκε έναν άλλον ο οποίο του λέει πάρ το ακίνητο, δούλεψε το, βγάλει λεφτά και δώσ' μου και εμένα να πάρω τα λεφτά. Αυτό εγώ δεν ξέρω να το κάνω, εσύ ξέρει. Πάρ το. Πόσα ακίνητα λοιπόν χρειάζεται κάποιο για να ζήσει αποκλειστικά από αυτό? Κοίτα, έχουμε το πρόβλημα εδώ στην Ελλάδα ότι έχει το όριο των 2 σαν φυσικό πρόσωπο. Οπότε ας βγάλουμε τα φυσικά πρόσωπα απ' έξω, που με 2 ακίνητα... Όχι, βάλω και αυτό μέσα, με 2 ζει. Κοίτα, αν τα φτιάξεις σωστά, ζει. Άνετα. Πολύ ωραία. Άνετα, έτσι. Τώρα, άρα ένας νέος δηλαδή μου λες ότι χωρίς λεφτά μπορεί να ξεκινήσει επιχείρηση με 0 λεφτά, να ακουστεί αυτό για να καταλάβουμε. Και να έχει ένα καλό εισόδημα. Δεν είμαι θα γίνει πλουσιός. Θα έχει όμως, να το πούμε νούμερα 1.500 το μήνα, θα τα βγάλει. Θα σου δώσω εγώ ένα παράδειγμα. Θα τα βγάλει αυτά. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα συγκεκριμένο. Πάμε. Φίλος μου, στην περιοχή που ζω και εγώ, στην Κλιφάδα, νίκιασε ένα κίνητο 2.500 διαμέρισμα. Το νίκιασε 2.500
για να το κάνει Airbnb. 2.500 είναι μεγάλο ενοίκιο, έτσι. Θα το δω ρίσκο αυτό. 2 δωματίων, είναι τεράστιο ρίσκο. Είναι όμως στο κέντρο της Εκκληφάδας. 2.500 το ενοίκιο. Και αυτή τη στιγμή βγάζει πάνω από 7,5 με 8 χιλιάρικα. Εκτός στα έξω. Το έχει 250-260 ευρώ και δουλεύει στην Εκκληφάδα σχεδόν 10 μήνες. Ωραία. Αυτό είναι, κάτσε για να το καταλάβει ο κόσμος, είναι το ένα μοντέλο ότι δίνω ενοίκιο πάγιο και το παίρνω ό,τι βγάζω εγώ είναι δικό μου. Ό,τι βγάζω εγώ είναι δικό μου. Υπάρχει όμως και ο νέος που μπορεί να πει: εγώ θέλω αυτό το ακίνητο και το Σου ό,τι δίνω βγάζουμε, ποσοστά. ό,τι βγάζουμε θα σου δώσω 80-20 ή άλλος 60-40. Σωστά. Θέμα διαπραγμάτευση είναι. Σωστά. Ναι. Άρα μπορώ να πάρω το ακίνητό σου, εσένα το Ανδρέα, Ναι. εγώ στα Χρήστος δεν έχω μία. Αν δεν έχεις. Δεν έχω μία, ρε παιδί μου, μου το δίνει Ανδρέα. Εγώ μου περισσεύει, μου λε Ανδρέα. Ναι. Εγώ δεν ξέρω να το δουλέψω, μπορεί να είσαι κάτοικο του εξωτερικού, μπορεί να είσαι 1.002, να είσαι μεγάλο σε ηλικία κτλ. Πάρ το Χρήστο, δώσ' μου μήνα το 70%, πώ θα βγάλουμε 10.000, 7.000 κάπου, 3.000 εσύ. Ναι. Από το τίποτα εγώ φτιακτικά. Σωστά. Να, Εδώ όμως, πήρα. να σου πω υπάρχει πώς θα το πούμε, ένας σημαντικός παράγοντας. Θα πρέπει να αποδείξεις στον ιδιοκτήτη ότι μπορείς να το κάνεις. Τα πάντα είναι ένα θέμα εμπιστοσύνη. Για να σε εμπιστευτεί. Βέβαια, σίγουρα. Αν έχεις μια εμπειρία και έχεις να του δείξεις ένα 5-6, θα σε εμπιστευτεί. Ναι. Αν είναι το πρώτο σου θα είναι δύσκολο. Τι αλλάζει τα επόμενα 2 χρόνια στην νομοθεσία, τι βλέπεις? Σήμερα είναι Παρασκευή 8. Δευτέρα είναι 9, 10, 11. Τη Δευτέρα θα ανακοινώσει ο Υπουργός Τουρισμού το νέο χωροταξικό για τον τουρισμό. Δεν ξέρουμε εμείς ήδη θα δούμε. Δεν έχουμε ιδέα τώρα τι είναι. Ξέρουμε στο περίπου ότι θα έχει μείωση, λένε, 30% στη βραχυχρόνια μίσθωση. 30% και στα ξενοδοχεία, σε περιοχές που είναι ήδη αναπτυγμένες. Ρόδος, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Κέρκυρα, Κρήτη κτλ. Ο πρόεδρος έχει από τη Ρόδο να πούμε. Ναι. Να πω κάτι, αυτοί θα είναι όλοι μαζεμένοι, έχουν ένα συνέδριο τώρα στο Μετροπόλιταν. Ναι. Την επόμενη εβδομάδα, Αύριο είναι Μετάλλικα. Την επόμενη εβδομάδα είναι Iron Maiden, λέει, έχουν πόσα συνέδρια έχουν, δεν ξέρω. Και υπάρχει όμως και το συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας του Μετροπόλιταν στο αεροδρόμιο. Να κάνουν περατζάδα όλοι οι υπουργοί, πώς θα πάνε τον πιάσουμε από εκεί. Το επόμενο Σάββατο. Να το κάνουμε το κεφάλι τόσο. Πιάχτα! Το επόμενο Σάββατο, μια και το λέμε τώρα εδώ πέρα, Ναι. έχουμε και το δικό μας, έτσι, μην ξεχνιόμαστε. Οπα. Στο Divan Caravel. Σωστά. 9 με 12 λοιπόν το επόμενο Σάββατο θα είμαστε όλοι, θα είναι και ο Χρήστος, Ναι. στο Divan Caravel, όλος ο σύλλογος Πασιδά Να το. και ο Χρήστος και θα είμαστε 9 με 12 το πρωί, Divan Caravel. Όποιος θέλει έρχεται. Όποιος θέλει έρχεται, Βεβαίως. να σας ζούμε κιόλας και να κάνουμε και εκεί ερωτήσεις και προβλήματα. Βεβαίως. Λοιπόν, οι ιδιώτες κινδυνεύουν να θεωρηθούν επαγγελματίες. Ναι. Εδώ θα έλεγα, όταν λέμε ιδιώτες φυσικά λέμε μέχρι 2. Μέχρι εκεί. έτσι. Έχει κάποιος ένα κίνητο, ρε παιδί μου. εγώ- Έτσι με την νομοθεσία δηλαδή πόσο Εγώ θα έλεγα ότι εκεί πάει το πράγμα. Δηλαδή το 18 θυμάσαι ότι ήταν απλό, είχες ένα διαμέρισμα, έπαιρνες τα νίκια, Και όλα καλά. 10. Και 10, ναι. Μετά το 21 άρχισε και άλλαξε λίγο το Και όσο ιστορία. πάει δυσκολεύει, οπότε πιστεύω έτσι όπως το κάνουν, θα είναι μονόδρομο στο να ιδρύσει εταιρεία. Να κάνεις επιχείρηση. Να πούμε και κάτι σημαντικό για να το καταλάβουν. Η ατομική έχει ένα ελάττωμα, όσοι έχετε βραχυχρόνια μίσθωση ή θέλετε να μπείτε, η ατομική έχει ένα ελάττωμα που είναι το μεγαλύτερό της. Δεν αφαιρούνται έξοδα. Ναι. Εντάξει. Θα μου πεις, τότε ρε Χρήστο, γιατί δεν την κάνω την ατομική. Τι να σου πω, δεν ξέρω ποιος το σκέφτηκε και το εφάρμοσε στην νομοθεσία. Αν έχεις ατομική, δεν μπορεί να φέρεις έξοδα. Σωστά. Μόνο εταιρεία. Ομόρυθμη, ετερόρυθμη ή και ΕΠΕ. Τώρα αν είναι ένα ΑΕ. κίνητο, εντάξει. Όχι, ακόμα και για ένα. Αυτό Ναι, είναι. λέω μπορεί να μην είναι πολλά τα έξοδα και να μην είναι αυτό, να εντάξει. Άσο σαν ιδιώτης. Σαν ιδιώτης καλύτερα. Γιατί να έχει συλλογιστεί εμένα και να Σωστά. άρα το ιδιώτης. Σωστά. Εντάξει. Οπότε, ποιες περιοχές στην Ελλάδα έχουν ακόμα ευκαιρίες? Όπα. Αυτό είναι τώρα ερώτηση. Αυτό είναι Εσύ σημαντικό. έχεις καλύτερη εικόνα Είναι στον σημαντικό. Ελλάδα. Και στα σεμινάρια που θα κάνουμε και τα podcast που θα κάνουμε αργότερα που είπες, τα βήματα, Θα τα εκεί κυρίως εταιρείες θα δώσουμε και συγκεκριμένα σημεία στην Ελλάδα, τα οποία γνωρίζουμε, λόγω των στοιχείων που παίρνουμε, έτσι, τη ζήτηση από το εξωτερικό, να δούμε ότι ποια περιοχή δεν έχει, γιατί είναι σημαντικό αυτό το Χρήστος τώρα. Υπάρχουν περιοχές που έχει 90% ζήτηση. Έκρηξη βλέπω στα Χανιά, παιδιά. Ναι, Εγώ αλλά θα σου τα πω. Χανιά ήταν έτσι καλώς. Στα Χανιά βλέπω έκρηξη. Τα Χανιά θα γίνουν μια τουριστική πόλη. Αλλά σου λέω εγώ για περιοχές που έχουν 90% ζήτηση από το εξωτερικό και 10% προσφορά. Γεμίζουν τα πάντα. Έχεις εντοπίσει, ρε παιδί μου, στερεά Ελλάδα κάτι, δεν μιλάω από τα Ιόνια νησιά που παντάξει, Κέρκυρα, Ζάκηθος, εντάξει, είναι κλασικά Εύβοια. νησιά. Εύβοια και Πελοπόννησο.
Η Εύβοια τη βλέπω και εγώ Και η πίσω πολύ. Πελοπόννησος. Και η Εύβοια έχει και ειδικά το πλευρά του Αιγαίου, έχει μεγάλες δυνατότητες. Ακριβώς. Και υπάρχει αυτός ο Ακριβώς. τουρισμός που αγαπάει να βλέπει μοναστηριά, βουνά και να έχει πιο ηρεμία. Τη φύση και τα φύση λοιπά. και πιο χειμώνα. Εδώ βλέπω τώρα στα Λουτρά Πόζαρο, το πρωί αυτό που βλέπω. Ναι. Κάνουν διαχωρισμό. Χαμός γίνεται. Εκεί είναι. Έκρηξη γη. Ναι. Θα γεμίσουν τώρα. Σε ακούνε αυτή τη στιγμή έχουμε 250-230 άτομα. Θα γεμίσουν τα πόζα. Η Κρήτη, τα βουνά όλα είναι γεμάτα. Εγώ, εμένα μου δείξες, να πω ότι πώς είναι εσύ πρόεδρε ο χαρτής που μου δίνεις, πού είναι όλα τα και από τα πλάκα. Data, data.pasida.gr. Όποιος δεν έχει μπει, παιδιά, εγώ θα το πω, θα πάθετε πλάκα, λέγεται, να το παραλάβω το προϊόντο τι είπε, data.pasida.gr. Μπείτε, κάτω-κάτω έχει ένα χάρτη. Θα εκπλαγείτε άμα το κάνεις με γεύθυνση που σου δείχνει όλα τα Airbnb, πρόσεχε, λέει και τιμές και αυτά, είναι ζωντανό, δεν είναι... Το άμα είναι live, και τα πάντα όλα. Και σου λέει τι έχει κάνει μέσα χρονιά. Εντάξει, καταπληκτική πληροφορία τώρα αυτή. Ναι, είναι φοβερή πληροφορία. Ποια είναι η διαφορά με το χάρτη της Airbnb. Ο χάρτης Airbnb δείχνει μόνο αυτά που έχουν διαθεσιμότητες. Μπράβο. Όταν είναι κλεισμένα τα δείχνει, εκεί τα δείχνει όλα. Γι' αυτό έχει γεμίσει ο χάρτης. Αυτό είναι έργο δικό σου, εντάξει. Όχι δικό μου, ναι. Εντάξει, κυρίως είναι δικό σου και μπράβο. Συνολικά. Λοιπόν, άρα, ποιες περιοχές στην Ελλάδα έχουν ακόμα ευκαιρίες, θα μας πεις μερικές, έτσι ξαναρωτάω εγώ επίτηδες. Έδωσα δύο σημεία. Εύβοια είπες και τα ορεινά... Πελοπόννησο. Πολύ ωραία. Τώρα, ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος στη διαχείριση πελατών? Ναι. Κάποιον που έχει ανοίξει βραχυχρόνια μίσθος. Με τον πελάτη του, ποιο είναι το λάθος του? Νούμερο 1 θα έλεγα η επικοινωνία. Δηλαδή πρέπει να έχουμε μια άψογη επικοινωνία στους επισκέπτες μας. Περιττό να πω την καθαριότητα, γιατί αυτό είναι δηλαδή. Δεν πάει. Αυτό το έχουμε, είμαστε, οι Έλληνες είμαστε. Είμαστε και καθαρός λαός, το έχουμε αυτό. Πιστεύω το έχουμε. Και να σου πω και η ίδια η εγώ Airbnb. σε ενοικιάσει είναι πεντακαθαρό. Η ίδια η Airbnb έχει πει ότι η Ελλάδα έχει τα πιο καθαρά και τα πιο καλά και διακοσμητικά κτλ. Ακίνητα σε όλη την Ευρώπη. Είμαστε, το φαίνεστε, είμαστε. Ναι, αλλά εδώ αν πεις Ιταλία δεν γίνεται. Ωραία, άρα στη διαχείριση του πελάτη ποιο είναι το κύριο? Άρα επικοινωνία είπες. Επικοινωνία είπα, γιατί αν επικοινωνείς με τον πελάτη και προλάβεις γρήγορα ένα-δύο προβληματάκια πριν γίνουν προβλήματα μεγάλα, και γράψεις κριτική, το κερδίζεις στον επισκέπτη. Ωραίο. Booking ή Airbnb. Γιατί πηγαίνετε πόλεμος μεταξύ τους? Είναι όχι μόνο στις δύο εταιρείες. Καλό είναι για μας. Ναι. Για μας καλό είναι. Αν κατεβάζουν το ποσοστό τους. Το πρόβλημα είναι ότι γίνεται και πόλεμος μεταξύ των διαχειριστών. Άλλοι είναι φανατικοί Booking, άλλοι είναι φανατικοί Airbnb. Εγώ θα έλεγα κανένα από τα δύο. Και θα εξηγήσω γιατί. Το μέλλον είναι το direct booking. Το να έχεις ένα δικό σου website με τα κινητό σου και να το προωθείς στα social media. Αυτό είναι το νούμερο 1. Εντάξει, υπάρχουν αυτό, εγώ θυμάμαι και μικρά ξενοδοχεία παλαιότερα και τα δωμάτια, τα ενοικιαζόμενα που λέγαμε αυτά τα. Ήσουλο τώρα που λέμε. Τότε δεν είχε social, και πήγες με το καρτελάκι και πήγες στο δωμάτιο. Ναι, πολύ γέλιο. Είχαν επαναλαμβανόμενους τουρίστες πιστούς. Δηλαδή πήγαινε κάπου κόλλαγε. Ο άλλος και τέλος πήγαινε. Κάπου λέει κύριε παιδί, τι αν δεν κάνει το Airbnb και σου έλεγε Ανδρέα, έχεις τότε αυτό, οπότε έχεις ώρα, θα πάρω τότε την άδεια μου, θα έρθω. Μπράβο, είναι ευχαριστώ. Αυτό είναι και επαναλαμβανόμενο. Αυτό είναι το κλειδί. Είναι καλό γιατί γλιτώνεις και το 15%. Να το πούμε και αυτό. Εννοείται. Η προμήθεια είναι 0. Ωραία. Τι θα συμβούλευες τώρα, αυτή είναι μια κλασική ερώτηση, ένα νέο 25χρονο που θέλει να ξεκινήσει τώρα, χωρίς όμως δικό του ακίνητο, δεν έχει δικό του. Αυτό το παράδειγμα που είπαμε πριν, το παρέ του Red, πώς το είπες? Arbitrage, έτσι λέγεται στο εξωτερικό. Δηλαδή, δεν έχω δικό μου ακίνητο, βρίσκω αλλού ακίνητο και έχω δύο σενάρια εκεί. Ή τον νοικιάζω με το μήνα του δήλω, φέρουμε ένα 500 μήνα, πάρ' το εσύ το 500, ό,τι βγάλω όμως από εδώ και πέρα δικά μου, ή δεν του δίνω λεφτά καθαρά, πάμε ένα συμβόλαιο και λέμε ποσοστιαία, 80-20, 70-30, 60-40, ό,τι θέλει ο καθένας. Άρα, αν βγάλουμε 1.000 ευρώ και είμαστε 70-30, εσύ 700, εγώ 300. Σωστά? Στο δύο σενάρια υπάρχουν. Οπότε, τι θα συμβουλεύσεις σε ένα 25χρονο? Καταρχήν να πω το εξής, ότι όταν ξεκινήσαμε πριν από πολλά χρόνια, το 15-16, στα μαθήματα που κάναμε στο Σύλλογο, μέσος όρος ηλικίας ήταν τα 70. Μεγάλοι άνθρωποι. Ναι. Και να σου πω γιατί. Γιατί? Ήταν η οικονομική κρίση τότε. Όλοι οι νέοι είχαν φύγει στο εξωτερικό. Είχαν δει οι νέοι ότι το Airbnb ανεβαίνει κτλ. Είχαν πει στους γονιούς τους
και τα λοιπά, ότι οι παππούδες που μείνανε πίσω θα το κάνουμε Airbnb. Οι άνθρωποι δεν είχαν ιδέα και βρεθήκαν οι μεγάλοι άνθρωποι. Ερχόντουσαν στα σεμινάρια και τους δείχνανε πώς να δουλεύουν το τάμπλετ. Ναι, και πώς να βλέπουν και όλα τα αμά και όλα αυτά που λέμε. Ή το κινητό. Τώρα έχει αλλάξει το πράγμα. Τώρα έχουν μπει σοβαρά, δηλαδή τα παιδιά το σκέφτονται και χαίρομαι και εγώ που βλέπω στο σύλλογο πραγματικά κάθε μέρα και έρχονται και πολύ νεαρά παιδιά που λένε θέλω να ξεκινήσω και θέλω να το κάνω και επάγγελμα. Ωραία. Να ξεκινήσω έτσι και να το κάνω και επάγγελμα. Γιατί όχι, και είναι ωραίο επάγγελμα. Πολύ ωραίο και ευχάριστο. Είναι το μόνο που άμα επειδή ακούνε νέα παιδιά με κρύπτο, ναι. Το μόνο που με ρωτάνε πάρα πολύ συχνά, δεν ξέρω για σένα, πού να επενδύσω, τι να κάνω. Σκέφτομαι μερικά πράγματα. Παιδιά, εγώ το μόνο που εμπιστεύομαι είναι τα κινητά. Ναι, δεν σπάνε, δεν χαλάνε τελείως. Η πιο αρχαία μορφή. Η πρώτη μορφή επαγγελματός ήταν η ενοικίαση γης. Τώρα λέγουμε ενοικίαση μίσθωση, βραχυχρόνια μίσθωση. Επομένως, ναι, επένδυση σε αυτό, έχει σίγουρα λεφτά, θα δουλέψει. Τζάμπα δεν έχετε. Άμα περιμένει κρυπτο να ανέβουν έτσι και να κατέβουν και όλα αυτά που ακούω και γελάω. Και ο τουρισμός. Ναι, και ο τουρισμός έχει λεφτά, πάντα παιδιά. Είναι παραδείγματος βιομηχανία. Οπότε, τι θα του συμβουλεύει να κάνει σωστά. Πες ότι ξεκίναγε τώρα. Και σε ερχόταν, πρόεδρε, έχεις πολλά ακίνητα, έχεις μιλήσει με πολλά μέλη, κάνουν λάθη, ωραία. Δώσ' μου 2 συμβουλές πώς να ξεκινήσω. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα το εξής. Οι περιπτώσεις είναι 2 και τις που ανέφερες και εσύ προηγουμένως. Όταν δεν έχεις ένα κεφάλαιο, εντάξει, γιατί όταν έχεις ένα κεφάλαιο πας και νοικιάζεις 2 διαμερίσματα και τα κάνεις, έτσι είναι εύκολο. Όταν δεν έχεις, είναι καλό να ξεκινήσεις με αυτό το σύστημα που πάμε το arbitrage. Δηλαδή, πας στον άλλο, του λες, έλα εδώ, εγώ θέλω να το κάνω επάγγελμα, θα είμαι εδώ κτλ. Έχω τη γνώση, έχω διαβάσει, έχω κάνει και μαθήματα που θα κάνουμε και μαθήματα στην Ακαδημία. Έχω κάνει και τα μαθήματα και θέλω να το κάνουμε. Το πιστεύω και θα σου βγάλω λεφτά. Ναι. Πόσο βγάζει ενίκιο τώρα, θα προσπαθήσουμε να βγάζει το διπλάσιο τουλάχιστον. Οπότε σίγουρα θα σου πει ναι ο άλλο. Όχι. Θα σου πει ναι, γιατί Χρήστο, γιατί όταν ο άλλο το δώσει στην μακροχρόνια μίσθωση, σε 3 χρόνια που θα φύγει ο άλλο, θα παραλάβει ένα ερείπιο. Δεν θα του έχει πληρώσει ενίκεια, θα του έχει αφήσει λογαριασμούς, θα είναι διαλυμένο το σπίτι. Ενώ αυτό κερδίζει τον κόσμο στη βραχυχρόνια μίσθωση. Με το που φεύγει ο επισκέπτης, μπαίνει μέσα από το συνεργείο και το κάνει καινούριο. Όπως ήταν στην πρώτη μίσθωση. Αυτό που λες, ναι. Άρα, ναι, σωστό, και τι γίνεται, με τον καιρό δημιουργείς και στο ακίνητο μία υπεραξία. Γιατί ο άλλος πλέον θα τα αγοράσει, δεν τα αγοράσει σαν ακίνητο, θα τα αγοράσει σαν επιχείρηση. Που έχει αποδεδειγμένα έσοδα, έτσι. Αυτό είναι το καλό. Αυτό λέω και εγώ στα παιδιά που ξεκινάνε τώρα. Φροντίστε να κάνετε ένα πελατολόγιο έτσι, ένα πορφόλιο ακινήτων έτσι, και ας μην είναι δικά σας. Άρα δεν είναι ανάγκη να πάει κάποιο λοιπόν στην Αθήνα, στη Μεγαλούπολη, στην Θεσσαλονίκη, στα Χανιά, στο Ηράκλειο. Έτσι. Μπορεί να πάει παντού. Εγώ θα σα πω κάτι. Εμένα η μητέρα μου είναι από το χιλιόμετρο Κορυθίας. Όταν μου είχε πει ο ξάδερφός μου ότι είχε ανοίξει στο επόμενο χωριό, ορεινά χωριά τώρα μιλάμε, θα ανοίξει βραχυχρόνια μίσθωση. Πού στο χωριό, πώς θα έρθει, φιλέ. Γεμάτο. Το πιστεύω, το βλέπω καθημερινά. Έλα Παναγία μου, λέω. Το βλέπω καθημερινά. Στο χωριό, λέω εκεί πέρα, στο πουθενά. Πού. Και δεν είχα σκεφτεί ότι δεν είναι μόνο ο τουρίστας, Ανδρέα. Θα σου πω, γίνονται γάμοι, βαφτίσια, έθιμα, γιορτές, διάφορα πράγματα. Δηλαδή, πέρα από τον τουρίστα. Πέρα και κανένα τουρίστα, σε παιδί μου. Μπορεί να μείνει και 2 μέρες εκεί. Να σου βάλω και ένα άλλο εγώ στη μέση. Σε φαρέτρα, ναι. Γύρω από νοσοκομεία. Χαμός γίνεται. 12 μήνες το χρόνο. Ιδίως νοσοκομεία σε μεγάλα αστικά κέντρα. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα. Βγάλαμε το λαό. Γίνεται ο πανικός. Περίμενε. Βγάλαμε λαβράκι σήμερα με την πληροφορία αυτή. Νοικιάζονται και 12 μήνες. Γιατί ο συγγενής του άλλου που θα έρθει να το αυτό και τον άνθρωπο το φέρνει από την επαρχία στο νοσοκομείο θέλει να έχει ένα. Και εκεί, τι είναι το καλό, ότι εκεί δουλεύουν πολύ τα μικρά. 30, 40, 50 τετραγωνικά, τα στούντιο που λένε αυτά. Και είναι και φθηνά ακόμα. Φτηνά, εντάξει. Στην εποχή μας δεν υπάρχουν, αλλά σε σχέση με διαμερίσματα 2 δωματίων είναι φθηνά. Οπότε αν κάνεις μία ψηλοανακαίνιση και το φτιάξεις σωστά και αρχίσεις και το προωθείς εκεί, εδώ είναι που λέμε για τα social media κτλ. Αλλά στα νοσοκομεία έχουν και πίνακες ανακοινώσεων. Αυτό που είπες, πίνακες ανακοινώσεων, το βάζεις εκεί στον πίνακα και είναι συνέχεια γεμάτο. Εγώ θα σου πω τώρα τι είδα με τον Πειραιά. Από ό,τι ξέρεις, πριν έρθεις, έκανα το μεσημέρι έτσι μια ερευνά λίγο στον Πειραιά. Εδώ στην περιοχή με εμένα.
Εμείς οι Πειραιώτες είμαστε διαφορά, να ξέρετε. Μου λέει, είχα πάει στη Θεσσαλονίκη και μου λέει από την Αθήνα είσαι. Του λέω, ρε φίλε, ποια Αθήνα. Οι Πειραιώτες δεν θεωρούμαστε Αθηναίοι, να ξέρεις. Είμαστε αυτόνομο κράτος. Πρόσεξε όμως, έβαλε στο podcast στην άκρη σου 30 Πειραιάς και αρχίσαν και μου λέγανε όλοι να έρθουμε. Θα γινόταν. Ευτυχώς που πρόλαβα. Τους λέω γιατί θα ήταν εδώ. Δεν χωράμε, παιδιά, άντε να πούνε κάμια 3-50 παραπάνω, δεν χωράτε. Λοιπόν, αλλά άκου το ωραίο ότι είδα πάρα πολλά Airbnb. Θα σου πω ότι κάνανε οι νησιώτες εδώ γύρω-γύρω σε εμάς. Είχαν και ένα σπίτι στον Πειραιά. Ναι, δηλαδή το καλοκαίρι έχουν και ένα σπίτι το χειμώνα στον Πειραιά και αγοράζαν ένα σπίτι και εγώ εδώ κάνα τα ψώνια, καθώς τα Χριστούγεννα. Κατάλαβες. Και ξαναπήγαιναν στο νησί όταν ήταν κάτι να κάνουν, να φέρουν τα μάξι για σερβις, να μείνουν μια μέρα-δύο, να το πάρουν, κάπου να μένουν. Τώρα τα έχουν αρχίσει και αυτοί τα σπίτια αυτά που έχουν εδώ να τα κάνουν και αυτά Airbnb. Ναι, λογικό. Καταλάβες, σου λέει γιατί να κάθεται και να μου βγάζει και χρήμα. Καταλάβες. Οπότε γίνανε, ανοίγω το χάρτη και λέω: τόσα πολλά Airbnb στον Πειραιά. Έχω δει πλάκα. Και δουλεύουν όλα. Και έχουν και τιμές στον Πειραιά. Μα σε τι λένε αυτή τη στιγμή. Καλά, είμαστε καλύτεροι στον Πειραιά. Η βραχυχρόνια μίσωση, εγώ πιστεύω ότι τώρα ξεκινάει. Το λέω τώρα. Έχει πολύ περιθώριο ανάπτυξης. Σωστής ανάπτυξης δηλαδή. Για επιχειρήσεις και τα λοιπά που θέλουν έτσι να κάνουν μια σωστή επιχείρηση. Διάβασα ότι επεκτείνουν το αεροδρόμιο. Όταν ακούς επέκταση αεροδρομίου, όταν ακούς επέκταση λιμάνια, θα προσθέσουμε γραμμές. Τι σημαίνει, Ανδρέα μου, περιμένουν όλοι να κερδίσουν. Έτσι, άρα περιμένουν τουρισμό. Άρα κάπου θα μείνουν όλοι αυτοί. Πρέπει κάπου να μείνουν. Θα έρθουν. Άρα επενδύστε όλοι. Πολύ ωραία. Έξυπνο. Λοιπόν, να μείνουμε εδώ πέρα. Πάμε να δούμε κάποιες ερωτήσεις αν υπάρχουν. Λίγες. Επαναλαμβάνω ότι αυτή τη στιγμή δεν έχουμε την πλατφόρμα όπως θα θέλαμε να εξυπηρετήσουμε τον κόσμο μετά. Είχα ετοιμάσει εδώ ρε πρόεδρε εδώ πέρα και θα βλέπαμε εδώ ωραίες ερωτήσεις εδώ πέρα στο πάνελ. Τέλος πάντων. Εντάξει, αυτή τη στιγμή να σου δείξω και την εικόνα πώς φαινόμαστε στο Facebook. Αυτό είναι αυτή τη στιγμή όλα. Δεν μας βγάζει λίγο πιο αδύνατος, όχι, δεν κάνεις και τα μαγικά. Λοιπόν, ωραία. Τη μεθεπόμενη εβδομάδα πάντα σας έχουμε περισσότερες πληροφορίες. Περιμένουμε ερωτήματα. Πάμε να δούμε μερικά ερωτήματα τώρα, ο οποίος έχει βραχυχρόνια μίσθωση. Να δω λίγο, συγγνώμη. Λοιπόν, ο Ναούμες ρωτάει γιατί να δηλώσει 100 και όχι 85 αφού το Airbnb είναι μέρχατο off record. Κοίταξε, το απαντήσαμε το γιατί το 15% όταν δεν έχεις εταιρεία, επιχείρηση, δεν μπορείς να το αφαιρέσεις. Δηλώνεις μόνο τα έσοδα. Δεν αφαιρείς έξοδα. Σωστά. Γι' αυτό λέγεσαι ιδιώτης. Άρα δηλώνεις το σύνολο των εσόδων σου. Έτσι. Ακριβώς. Άμα άλλη ερώτηση. Δεν ξέρω, εσύ έχεις ερωτήσεις να μου πεις να κάνω για μένα. Πολλές. 105 βλέπω εδώ πέρα και συνέχεια έρχονται. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Να κλείσω εδώ τον ήχο, να βλέπω λίγο τις ερωτήσεις. Ωραία. Πάω λίγο στην αρχή. Okay. Μέχρι πότε έδωσε προθεσμία η ΑΔΕ για τις τροποποιητικές? Μέχρι τέλος των φορολογικών δηλώσεων είναι χωρίς πρόστιμο. Έτσι. Έχει δώσει η ΑΔΕ για την προμήθεια και για το ΤΑΚ χωρίς πρόστιμα? Ναι. Για το ΤΑΚ, ναι. Το ΤΑΚ, ναι, αυτό το ΤΑΚ. Για να το πληρώσω το ΤΑΚ. Ναι, δεν ξέρω, αυτό θα το δούμε. Όχι, το ΤΑΚ δεν έχουν πει για το ΤΑΚ. Δεν έχουν πει κάτι για το ΤΑΚ. Αλλά εντάξει, το ΤΑΚ είναι μικρό. Θα το ρωτήσω όμως. Παιδιά, και να το κάνεις τώρα το ΤΑΚ να το δώσεις μαζεμένο όλο τη χρονιά το Δεκέμβριο και να το βάλεις τώρα και να φας ένα πρόστιμο ξεψό. Δεν είναι τίποτα. Μην 73%. Δηλαδή να πληρώσεις 100 ευρώ, να πληρώσεις και 1 ευρώ, 2. Μην το σκέφτεσαι. Προχώρα, δήλωσέ να το πληρώσεις. Σωστά. Με τον Υπουργό, τι θα συζητήσετε, ποια θέματα? Καταρχήν θα συζητήσουμε αυτό το θέμα που πάμε το βασικό, ότι να γίνεται φορολόγηση στην πηγή. Να φύγει από πάνω μας το μητρό βραχυχρόνιας μίσθωσης, αφού παίρνουν τα στοιχεία από τις πλατφόρμες. Ακριβώς. Να φορολογούμαστε και πέρα, αφού τα έχετε τα στοιχεία. Τι μας θέλετε και εμάς? Διπλή δουλειά, όντως. Ακριβώς, έτσι. Άλλη ερώτηση. Πάμε άλλες 4 ερωτήσεις, το κλείνουμε και ξαναρχόμαστε δρυμύτεροι, πιο δυνατοί. Έχω ένα κίνητο που θα το ανακαινήσω σε 1 χρόνο. Μπορεί να βγάλω από τώρα άμα για να προλάβω την ενδεχόμενη απαγόρευση? Όχι, τελείωσε η απαγόρευση. Πάει, εφαρμόστηκε.
Ναι. Μιλάει για Αθήνα και Θεσσαλονίκη, έτσι. Μιλάει για το καινούριο μάλλον, ο χωροταξικός που θα περιορίσει ακόμα 30%. Αυτό που θα ανακοινώσει τη Δευτέρα η Υπουργός. Ότι θα μεγαλώσουν, όχι το πρώτο, δεύτερο, τρίτο διαμέρισμα εννοεί, θα μπουν και άλλα εννοεί. Ρόδος και άρα εννοεί εκτός από αυτά τα τρία διαμερίσματα. Νομίζω αυτό εννοεί. Καταλαβαίνω εκεί πέρα. Ή τουλάχιστον αν δεν εννοεί αυτό, ας πούμε για τις περιοχές αυτές. Για μια τέτοια περίπτωση που είναι πολλές, έτσι. Οπότε ναι, τότε ναι, θα το απαντήσουμε. Ναι. Βγάλει άμα. Μπορείς να βγάλεις άμα, είναι κατευθείαν. Τώρα βγάλει. Ναι. Προσέξτε το εξής όμως, σε εταιρείες. Κάθε άμα που βγάζεις δεν είναι υποκατάστημα. Έχει τέλος επιτιδεύματος. Το 600 ευρώ το χρόνο. Το ξέρεις, είπε λέει ότι θα τα καταργήσει λέει, στη ΔΕΘ. Μακάρι. Για να δούμε. Μακάρι. Για να δούμε. Μακάρι. Για να δούμε. Δηλώνουμε, λέει, προσέξτε, για αυτό είναι σημαντικό. Δηλώνουμε και την προμήθεια υπηρεσιών του επισκέπτη ή την προμήθεια υπηρεσιών του οικοδεσπότη. Όχι. Του οικοδεσπότη μόνο. Γιατί η Airbnb, για παράδειγμα, η Airbnb τι κάνει? Χρεώνει 3% σε εμάς προμήθεια και άλλα 14% στον επισκέπτη. Αλλά αυτό δεν φαίνεται το ποσό, το δίνει ο επισκέπτης, δεν φαίνεται αυτό το ξεχωρίζει δηλαδή κάτω στην ανάλυση που κάνει. Αυτό εμείς δεν το δίνουμε. Έτσι, εμείς δίνουμε μόνο αυτό που λέει υπηρεσία οικοδεσπότη. Προμήθεια οικοδεσπότη. Η Airbnb δεν ζητάει προμήθεια από τον επισκέπτη, οπότε εκεί είναι 15%, το τρώμε και τελειώνουμε. Δεν έχει να πεις να κάνεις κάτι. Άλλη ερώτηση. Οι περισσότεροι δεν έχουν καταλάβει γιατί θεωρείται έσοδο η προμήθεια. Θες να το εξηγήσεις και εσύ? Γιατί θεωρείται έσοδο προμήθεια. Πολλές φορές το έχω πει, αλλά εξήγησε το και εσύ. Κοίταξε, γιατί είναι έσοδο. Το εξήγησα πολύ καλά ότι είναι έξοδο μόνο όταν έχει επιχείρηση. Ως ιδιώτης θεωρείται έσοδο, δεν μπορεί να τα αφαιρέσει. Αυτό είναι τόσο απλό όπως το λέω, δεν έχει δικαίωμα. Επομένως, αν θες να αφαιρέσει αυτά τα έξοδα, θα πρέπει να κάνεις επιχείρηση και όχι ατομική, επαναλαμβάνω. Μόνο ομόρυθμη, ετερόρυθμη ή και ΕΠ ή ΑΕ. Ακριβώς. Οι πιο πολλοί επιλέγουν ομόρυθμη και ετερόρυθμη. Ξεκάθαρα. Λοιπόν, πρέπει να δίνουμε στον πελάτη απόδειξη του ΤΑΚ. Τι απόδειξη εννοεί, επίσημη δεν υπάρχει. Ναι, να σου πω, το μπλοκάκι που έχει βγει τώρα, έχει βγει στα βιβλιοπωλεία ένα ΤΑΚ κτλ. Ένα τέτοιο, δηλαδή απλά το σημειώνει, αλλά δεν πρόκειται να το ζητήσει κανείς. Δηλαδή, ο πελάτης τι θα το κάνει, δηλαδή, το πάρει μαζί του, τι να το κάνει αυτό? Θα πέτυχε κάποιο κανένα μυστήριο πελάτη μου και δεν τα αν βρει κανένα μυστήριο, εντάξει. Γιατί είναι. Το κόβεις για να μην πει τίποτα. Να εξηγήσουμε ότι είναι ταμιακό γεγονός, δεν είναι κάτι παραπάνω αυτό. Ακριβώς, ναι. Οι πλατφόρμες δίνουν λάθος στοιχεία στην ΑΔΕ, παραδείγματος χάρη κυρώσεις. Γιατί να φορολογούμαστε από λαθασμένα στοιχεία? Είπαμε ότι αν γίνει κάτι τέτοιο και το πας και το δείξεις, σβήνεται, έτσι, δεν έχει θέμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πάμε. Θα σας πω το εξής. Ναι, εδώ έχει γίνει ένα τεράστιο μπέρδεμα και είναι πολλές τέτοιες περιπτώσεις, δεν το ήξερα κι εγώ. Όταν αλλάζει ο χρόνος. Ναι. Όταν αλλάζει ο χρόνος, εμείς τι κάναμε? Δηλαδή, έρχεται ο άλλος 28 Δεκεμβρίου και φεύγει 5 Ιανουαρίου. Σωστά. Πού το δηλώνεις αυτό? Λοιπόν, η ΑΔΕ Γιατί έχει ξεκαθαριστεί όμως. μας είχε πει ότι τις 5 μέρες, αυτό που μένει μέχρι το ένα, το κάνει στον ένα και το άλλο στο άλλο. Αναλογικά. Και προσέξτε όμως τώρα εδώ πέρα τι γίνεται, γιατί το έψαξα εδώ. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Στο συχνές ερωτήσεις για τη βραχυχρόνια μίσωση, ερώτηση. Είναι ο οδηγός που τον έχει η ίδια η ΑΔΕ. Είναι σημαντικό, επειδή έγινε μεγάλο θέμα και το είχαμε πει και εμείς τότε, έγινε θέμα 20, ερώτηση 20. Πώς επιμερίζω το εισόδημα από βραχυχρόνια μίσθωση που αφορά 2 ημερολογιακά έτη? Το εισόδημα προκύπτει, λέει, από βραχυχρόνιες μισθώσεις που καταλαμβάνουν 2 ημερολογιακά έτη, για παράδειγμα 25 Δεκεμβρίου μέχρι 5 Ιανουαρίου, επιμερίζονται στα αντίστοιχα φορολογικά έτη, όπως είπαμε. Του Δεκεμβρίου στο 24 για παράδειγμα και το Ιανουαρίου στο 25. Με βάση τις ημέρες διαμονής ανά έτος και φορολογείται με τη δήλωση φορολογίας εισοδήματος εκάστοτε έτους. Διευκρινίζεται ότι στην περίπτωση αυτή υποβάλλονται μέχρι τις 20 Δευτέρου του 25 2 δηλώσεις βραχυχρόνιας μίσθωσης για την ίδια κράτηση. Καταλάβατε? Μία για το χρονικό διάστημα από 25 Δευτέρου, 12ου, συγγνώμη, και μία μέχρι. Είναι να το εξηγήσω εγώ λογιστικά ότι 20 Δευτέρου στην ουσία τι σου λέει?
αν είναι 5 μέρες με 100 ευρώ την ημέρα και έκλεισε 28, 31, 1 και 2. Ναι. Τα 300 Μέχρι ευρώ 31. θα τα βάλεις στο 25, τα 200 ευρώ στο 26. Ναι. Θα φορολογηθούν στην κάθε χρήση ξεχωριστά. Τι σου λέει τώρα, εάν έχεις κάνει λάθος ή οτιδήποτε από αυτά, έχεις δικαίωμα μέχρι τις 20 Φεβρουαρίου του επόμενου έτους, φέτος δηλαδή, αυτή ήταν, δηλαδή τώρα εδώ οι φίλοι που μας ακούνε, μην κοιτάνε που δώσατε προθεσμία μέχρι τέλος Ιουλίου τώρα που λέμε, με τις φορολογικές δηλώσεις. Κανονικά όλα αυτά τα λάθη που κάνεις το 25, έχεις δικαίωμα, σου δίνει 1,5 περίπου 2 μήνες μέχρι 20 Φεβρουαρίου. Πήγαινε, δήλωσε. Με λίγα λόγια, παιδιά, τι σου λέει. Και μέσα στο μήνα να μην έχει κάνει σωστά τις κρατήσεις και να το είδε στο τέλος της χρονιάς, γιατί και εσύ, σαν χρήστης στην Airbnb ή στην Booking, μπορεί να πάρει να πει πόσο έχω κάνει ρε παιδί μου τον χρόνο. 10.000. Ναι. Λοιπόν, για κάτσε ρε εσύ να δω τι έχω δηλώσει. 9. Αμάν, το 1.000 που είναι, έκανα κάπου βλακεία. Ναι. Τι σου λέει με λίγα λόγια. Μέχρι τις 20 Φεβρουαρίου πήγαινε να δηλώσει μου ότι έχει στην πλατφόρμα, γιατί αυτό σου λέει ο πρόεδρος τόση ώρα. Θα το δω. Θα το δω. Θα το δω τι έχει δηλώσει και θα σε φορολογήσω. Οπότε, αν βρω ότι το κάνει επίτηδες, εκεί έχει φάμε. Οπότε και εξηγεί και πώς, έτσι. Λέει τώρα ότι και αναγράφοντας στο πεδίο σημειώσεις της κάθε δήλωσης ότι αφορά μέρος μίσθωσης. Μην περαστούν 2 ξεχωριστές μισθώσεις, κρατήσεις. Έτσι, με ημερομηνία αναχώρηση κτλ. Για να μην το αυτό αναλυτικά. Ερώτηση 20. Όσοι έχετε αυτό το πρόβλημα, ερώτηση 20. Στον οδηγό, συχνές ερωτήσεις για τη βραχυχρόνιες μισθώσεις. Θα τα βάλουμε αυτά, θα κάνουμε και στο ένα blog αναλυτικό άρθρο με το θέμα αυτό και θα το βάλουμε και αυτό. Θα το κάνουμε. Ωραία. Πες κανένα 2 ερωτήσεις, θα το κλείσουμε και να έρθουμε πιο οργανωμένοι. Γιατί τώρα είπαμε, ήρθαμε με συμπράξεις. Ναι, εντάξει, είχαμε αρκετά θέματα. Κάτσε να δείξω λίγο το στούντιο όσο μιλάς. Κάνε κάποια ερώτηση. Γιατί. Παρόλο που είμαστε έτσι οργανωμένοι, δεν έπαιξε αυτό εδώ το κομματάκι μας. Ωραία, δεν έπαιξε αυτά και παίζουμε τώρα με κάμερες ξεχωριστές. Μία, 2. Αυτές οι 2 εδώ δεν παίζουν. Ούτε οι άλλοι, δεν παίζει αυτή. Τι να κάνουμε τώρα. Και παίζει και αυτή εδώ η μικρή. Τι χάσαμε για τη μεγάλη. Μας έβγαινε και το μικρόφωνο στον αέρα. Γεια σου, Πρόεδρε. Λοιπόν, εγώ λέω να το σταματήσουμε εδώ, Πρόεδρε. Ναι. Και να πούμε. Να πούμε ότι είπαμε το επόμενο Σαββάτο. Ρωτάει κάποιο, συγγνώμη, αυτό που είπες πριν. Σε ατομική επιχείρηση μου λέει υπάγεται σε ΦΠΑ, εκπίπτουν κανονικά τα έξοδα. Όχι. Το είπα προηγουμένως ξεκάθαρα. Η ατομική επιχείρηση δεν μπορείς να. Άρα δεν είναι επιλέξιμη. Για μένα η ατομική επιχείρηση δεν συμφέρει. Δεν συμφέρει. Κράτα το ιδιώτης. Τώρα, αν έχεις 3 ακίνητα και τα έχεις πάλι ατομική επιχείρηση, πάλι έχεις κάνει λάθος. Ναι. Δεν μπορείς. Έχεις κάνει τεράστιο λάθος. Εκτός υπάρχει μια περίπτωση, γιατί έχω συνάντησα εγώ ένα ζευγάρι Ανδρέα, οι οποίοι ήταν και 2 δημόσιοι υπάλληλοι. Τι κάνεις εκεί τώρα. Δεν είχαν άλλο να το βάλουν αλλού. Και ο άντρα και η γυναίκα. Δεν μπορούσαν να κάνουν εταιρεία, απαγορεύεται. Δεν μπορεί να κάνει εταιρεία. Δεν μπορεί να κάνει εταιρεία. Άκου τώρα πόσο εξεζητημένο είναι αυτό. Τα παραπάνω δηλαδή από τα 2. Ναι, δηλαδή αυτό καλύτερα να το δώσουν στον Ανδρέα και να το πούμε 80-20. Πιο πολλά θα οικονομήσει. Ναι, σωστά. Αυτό εγώ θα το πρότεινα. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, απλά κλείνοντας, να σας πούμε το εξής. Ναι. Σε σειρά, αυτό που είπε ο Χρήστος πριν, αυτά που θα κάνουμε, τα σεμινάρια που θα κάνουμε, τα step by step, ας τα πω έτσι, step by step βιντεάκια που θα κάνουμε, θα κάνουμε κάποια για φυσικά πρόσωπα, που είναι λίγο ξεχωριστά, αλλά τα περισσότερα, επειδή είναι και περισσότερα τα θέματα των εταιριών, θα γίνουν για τις εταιρείες. Δηλαδή, πώς ξεκινάει μια εταιρεία, αυτά όλα να είναι σαν μπούσουλα, δηλαδή για κάποιον που θέλει πραγματικά να ασχοληθεί με το αντικείμενο. Και να μην κάνει λάθη. Αυτά λοιπόν, και να μην κάνει λάθη ακριβώς, και να το προλάβει. Αυτά λοιπόν θα τα κάνουμε στο Host Academy, στην Ακαδημία που έχουμε ξεκινήσει για το Host. Εκεί θα αναρτήσουμε και αυτά τα βιντεά. Αυτά θα είναι δωρεάν, έτσι. Αυτά θα είναι δωρεάν, θα τα βλέπετε στον κόσμο. Θα είναι δωρεάν, θα είναι στη Host Academy. Αυτά. Εντάξει, τώρα δεν Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ετοιμαστείτε ερωτήσεις. Εγώ αναμένω και στα social media στα δικά μου και στο andreapasida.gr να στείλετε ερωτήσεις. Σας περιμένουμε, είπαμε, στο Divani Caravel το Σαββάτο, το πρωί, 11 η ώρα θα είμαστε εκεί για να πούμε τα... 9. Τι 9? 9 με 12 είναι. 9 πρέπει εκεί. 9. Εντάξει, 9 θα πάμε. Έλα, 9,5. Εντάξει, Πρόεδρε, θα είμαι 9 ώρα εκεί. Ελάτε για να πιούμε καφέ. Και να και καφέ. Θα έχει καφέ εκεί. Divani Caravel, αίθουσα Μικίνε. Μικίνε, ωραία. Και μετά αυτό το, πώς το λένε, το ξενοδοχείο που θα κάνουμε εκεί πέρα το event και την ενημερωτική εκδήλωση,
θα ακολουθήσει το podcast πιο οργανωμένα με όλα Ναι, τα εκεί social media. θα το οργανώσουμε Εκεί θα σωστά. σας δείξουμε και διαφάνειες. Ναι, θα είμαστε πολύ οργανωμένοι. Την άλλη φορά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε όλοι και εδώ από το group. Είναι πάνω από 200 ακόμα, δηλαδή λυπάμαι που κλείνω, αλλά αναγκαστικά και από τα social εδώ του Χρήστου. Εγώ τρέπω που μπορώ να σου πω παραπάνω πράγματα. Ήθελα να... Είναι η πρώτη φορά που είσαι έτσι αυτό, Ναι. μόνο με το κινητό. Ναι. Το καταλαβαίνω, αλλά εντάξει, Μας συγχωρείτε, παιδιά. αυτά συμβαίνουν. Ναι, Θα ναι. είμαστε πιο ωραίοι. Ευχαριστούμε Ωραία. λοιπόν πάρα πολύ. Καλό Σαββατοκύριακο. Θα τα πούμε το άλλο Σάββατο στο Τιβάνι Κάραμπελ όσοι έρθετε. Γεια σας. καλά, Γεια σας. Γεια.